Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, αγαπημένοι μου τηλεθεατές. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Για μία ολόκληρη ώρα σήμερα μην αλλάξει κανείς το κανάλι. Ξέρετε γιατί? Γιατί πολύ απλά σας έχω θέματα υγείας, ομορφιάς, δικηγορικά θέματα, τα πάντα και όλα αυτά με εκλεκτούς καλεσμένους και κάθε εβδομάδα στο Εδώ με τη Γογό. Θέλω όμως, πριν πάω στην πρώτη μου καλεσμένη, να σας επικοινωνήσω το Σόκο Event και τον Ντεντέλα. Σόκο Event, σε συνδυασμό με τον Ντεντέλα, κάνετε το ονειρικό πάρτι της ζωής σας. Αν ακόμα είσαστε ένας δήμος, αν ακόμα έχετε εγγένεια μαγαζιού, μην ξεχνάτε να εμπιστευτείτε το Σόκο Event και τον Ντεντέλα. Σόκο Event, λοιπόν, θέστε τους το θέμα που θέλετε και ο Ντεντέλας τα γλυκά και αλμυρά της αρεσκίας σας. Και όλα φρεσκότατα. Όμως, τι λέτε να περάσουμε στο κορίτσι μου που είχαμε τάξει από την προηγούμενη φορά, ότι θα είναι εδώ κοντά μου για να αναλύσουμε λίγο για την περιποίηση των τετράποδων φίλων μας και η Δήμητρα Κασαλιά, ή που θα την βλέπουμε καθόλου, ή που θα την βλέπουμε καπάκι στο καπάκι. Τι κάνεις, Δημητρούλα μου? Καλά είμαι εγώ, εσύ. Και φυσικά με τη μασκότη πάντα της με την εκπομπής μας, εννοείται. Τη Δήμητρα Κασαλιά, λοιπόν, να πω ότι διατηρεί κατάστημα το Barber Pet Shop, με το οποίο βρίσκεται στο Καματερός, 20 Παλαμά, 119 Γεροβουνό. Ωραία. Θέλω λοιπόν να απαντήσεις σε κάποιες ερωτήσεις του κοινού με τις οποίες παρακολουθήσαν την προηγούμενη φορά την εκπομπή μας. Καταρχήν να σου πω ότι μου είπαν ότι από του χρόνου, πρώτα ο Θεός, να σε έχουμε μόνιμη στήλη, να λες για την περιποίηση των κατοικιδίων, διότι και ότι κάθε σπίτι και έχει και από ένα γατάκι, σκυλάκι, κουνελάκι, καναρινάκι, όλα. Με μεγάλη μου χαρά. Θέλω λοιπόν, εδώ πέρα έχω την ερώτηση της κυρίας Μαρίας, λοιπόν, από τη Δραπετσόνα. Και γειτόνισσα, δικιά μου δηλαδή. Θέλω λοιπόν να απαντήσεις σε αυτήν την ερώτηση. Κυρία Κασαλιά, γεια σας. Είμαι η Μαρία από τη Δραπετσόνα. Θέλω να σας πω ότι έχω ένα σκυλάκι 13 ετών και όπως καταλαβαίνετε, είναι πιο δύσκολη η περιποίηση το να γίνει σε αυτές τις ηλικίες. Τι μπορώ να κάνω και πώς μπορώ να έρχεται με χαρά στο χώρο σας, γιατί ξέρεις, όταν αντιστέκονται και τα κατοικίδια, έτσι και οι γονείς, δεν μπορούμε με ευκολία, ρε παιδί μου, να τα εμπιστευτούμε σε χέρια. Πώς λοιπόν μπορούμε να παρακινήσουμε και το σκυλάκι μου να του αρέσει όλη η διαδικασία, κυρίως του μπάνιου, μου λέει. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρούμε έναν pet groomer που να έχει χημεία με το σκυλάκι μας. Να το αγαπάει αυτό που κάνει, να το σέβεται, να μην το βλέπει σαν ένα σκυλί, είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Δεν μπορείς να πάρεις ένα σκυλάκι να το βάλεις πάνω στο πάγκο και να πεις πάμε να ξεκινήσουμε. Θέλει τη σωστή διαχείριση, να το πάρει με το καλό, να το αγαπήσει πάνω απ' όλα, να έχει χημεία. Για μας, τους κομμωτές, είναι κιόλας ψυχοθεραπεία όλο αυτό. Όταν το αγαπάς, φέρεται και έτσι το σκυλάκι θα νιώσει πιο άνετα μαζί σου και θα κάτσει. Κοίταξε να δεις, εγώ ξέρω να πω ακριβώς όπως έχουμε εμείς το γιατρό μας, δεν είσαστε γιατροί, το ξανατονίζω. Είσαστε όμως άνθρωποι που όταν νιώσουν αυτοί οι ζωντανοί οργανισμοί, όπως λες, ότι τα αγαπάτε, έτσι είναι και πιο εύκολη η περιποίηση. Επειδή όμως εδώ η κυρία Μαρία μας τονίζει ότι μέχρι τώρα δεν είχε κάνει περιποίηση σε γκρουμεράδικο, είναι οπότε πιο δύσκολο σε ηλικία. Είναι πιο δύσκολο, αλλά σημαντικό κομμάτι είναι αυτό, να έχει χημεία, να βρει έναν groomer που να τα Ποτέ δεν είναι αργά, αυτό να τονίσουμε και να πούμε λοιπόν ότι σε οποιοδήποτε κατάστημα θέλετε και πιστεύετε ότι η περιποίηση θα γίνει ανάλογα με τις ανάγκες του κατοικιδίου μας, εγώ λέω πηγαίνετε το μια βόλτα πιο μπροστά, να εξοικειωθεί λίγο με τον groomer ή την groomer. Και αυτό θα ήταν μια ωραία λύση. Μια ωραία λύση. Πάνω απ' όλα, συγγνώμη λίγο εγώ μου, να τονίσω ότι δεν κάνουμε καλοπισμούς και κουρέματα με ναρκώσεις. Ορίστε, γιατί αυτό το ακούω πρώτη φορά, γιατί σημαίνει αυτό. Ναι, είναι πολλοί που δεν ξέρουν και πάνε τα σκυλάκια τους και την ναρκώνουν. Καλό θα είναι να μην γίνεται αυτό, να ρωτάνε πρώτα, γιατί είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν, οπότε θα πάνε και θα πούνε σε έναν κομμωτή, θέλουμε το σκυλί να το κουρέψουμε. Ο κομμωτής μπορεί να πει πολύ νάρκωση. Ωραία αυτή η διατύπωσή σου. Ποτέ δεν αν είναι δυνατόν, δηλαδή. Εντάξει, δεν τα πάμε για χειρουργείο, για καλοπισμό. Επειδή το έχουμε δει και αυτό, καλό θα είναι να το ρωτάμε πριν κλείσουμε κάποιο ραντεβού. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι, επειδή τώρα μου πες αυτό και μου ορμόμενοι θέλω να αρπάξω την ευκαιρία. Υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν ανειδίκευτα? Όχι. Όχι. Δεν γίνεται αυτό, αλλά είναι πολλοί που το κάνουν. Για τη δική τους διευκόλυνση. Οπότε είμαστε παρόν στο μπανάκι. Καλό θα είναι, ναι, ειδικά αν δεν γνωρίζουμε τον groomer, το πρώτο μας ραντεβού να είμαστε εκεί. Φυσικά όχι μέσα στο κομμωτήριο, μέσα στο χώρο που γίνεται η περιποίησή του. Σωστά. Ωραία. Κυρία Κασαλιά, θέλω να σας ρωτήσω, γεια σας, είμαι η κυρία Μερόπη από τη Χαλκίδα. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, έχω ένα κουνελάκι.
Ξέρω ότι η περιποίηση και το μπανάκι γίνεται κυρίως στα σκυλάκια. Όχι, εγώ τώρα να σας πω ότι έχει εξειδικευτεί πολύ αυτός ο κλάδος και γίνεται και στα γατάκια. Στα κουνελάκια μπορούμε να κάνουμε μπάνιο τοπικό, πάλι σε κάποιο γκρούμερ ή γίνεται κανονικά όπως γίνεται στο γατούλα και στο σκυλάκι η περιποίηση? Όχι, το κουνελάκι είναι ένα διαφορετικό κομμάτι από το σκυλάκι και από το γατάκι. Θέλει ειδική φροντίδα, θέλει ειδικό είναι και πιο χειρισμό. Είναι πιο ευαίσθητα, σίγουρα δεν κάνει να μπει νερό στη μύτη και στα αυτάκια του. Οπότε με πάρα πολύ προσοχή, φυσικά και μπορούμε να καλοποιήσουμε και ένα κουνελάκι. Κυρία Κασαλιά, εδώ πέρα τώρα έχω μια ακόμη ερώτηση. Για να δω το όνομα της. Κύριος Πέτρος, άντρας αυτή τη φορά. Κυρία Κασαλιά, εγώ έχω ένα ντόπερμαν, με το οποίο είναι μαζί συγκατοικούν, μαζί με ένα κανισάκι και μας δίνει και τις πληροφορίες εδώ πέρα, πώς συνυπάρχουν δύο διαφορετικές ράτσες. Λοιπόν, πάρα πολύ ευχάριστο αυτό το να συνυπάρχουν, γιατί και τα παιδιά και με τα σκυλιά κάνουνε. Δεν υπάρχουν, να ξέρετε, άγρια σκυλάκια. Υπάρχουν άγριοι πιο πολλοί ιδιοκτήτες. Δηλαδή το τονίζω αυτό γιατί έχουν δει και εμένα τα μάτια μου πάρα πολλά. Σε αυτή την περίπτωση, όταν επισκεφτώ το groomer, τον ανάλογο, πρέπει, επειδή μου απαγορεύουν πολλά γκρουμεράδικα, πρέπει να το επισκεφτούν πάντα το groomer με κάποιο έτσι στο ματάκι του φήμοτρο. Διαφύλαξη, δεν ξέρω, δεν μ' αρέσουν εμένα αυτές τα λέξεις της φήμοτρα και αυτά. Θεωρώ ότι εγκλωβίζονται τα κατοικίδια. Ναι, φυσικά πιέζεται πάρα πολύ το σκυλάκι. Ένα σκυλάκι το οποίο δεν δαγκώνει, δεν υπάρχει λόγος να του βάλουμε φήμοτρο. Εκεί θα γίνει το κούρεμα πιο δύσκολο. Ο καλοπισμός στο ντόπερμα, γιατί δεν γίνεται κούρεμα, θα γίνει πιο πιστικός και φυσικά δεν θα κάτσει το σκυλάκι. Αν δεν διατρέχει κάποιο κίνδυνο, αν δεν έχει δείξει κάποια επιστημική συμπεριφορά, δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε φήμοτρο. Και τώρα έχω μια άλλη ερώτηση της κυρίας Νίτσας. Κυρία Κασαλιά, λέει, μπορούνε ένα κουνελάκι, ένα σκυλάκι και ένα πουλάκι να συνυπάρξουνε? Μπορούνε. Μπορούνε τα πάντα. Μπορούνε τα πάντα να γίνουν. Όταν κάποιος ιδιοκτήτης ζώου θέλει να εκπαιδεύσει το σκυλί του, ο εκπαιδευτής πρώτα εκπαιδεύει το αφεντικό. Μπορούν όλοι να συνυπάρξουν. Με μια σωστή διαχείριση μπορούν όλοι να συνυπάρξουν. Εγώ θέλω, σου λέω, το ξανατονίζω αυτό, γιατί και εγώ και εσύ είμαστε μανούλες. Εγώ βλέπω την κόρη μου ότι έχει πάρα πολύ αγάπη στα ζωάκια και ποτέ δεν της έχω απαγορέψει, είτε εδώ μεγαλόσωμο, έτσι αυτό σαν μικρή τώρα, έτσι πληροφορία το λέω, είτε είναι μεγαλόσωμο, είτε είναι πιο μικρόσωμο, ποτέ δεν της έχω πει μη, ποτέ δεν έχει ακούσει αυτή τη λέξη από μένα. Και πολύ καλά κάνει. Γιατί, να σας πω και κάτι, τα σκυλάκια έχουν τόσο έτσι μεγάλο ένστικτο, με το οποίο αισθάνονται ότι άμα πάτε οι γονείς να τα προφυλάξετε, γιατί κανένα σκυλάκι δεν είναι επικίνδυνο. Όταν οι γονείς λοιπόν έχετε αυτό το μη, εκεί αντιστέκονται. Σίγουρα, καταλαβαίνουν τα πάντα. Ζωντανό παράδειγμα, η Μπουμπού. Δεν είναι δικιά μου. Η Μπουμπού είναι. Τι κορεύω, δεν είναι δικό μου το σκυλάκι. Αυτό. Συγγνώμη, να σε ρωτήσω κάτι, Δήμητρα, το εμπιστεύτηκε η κυρία? Βέβαια, με τους πελάτες μου, τους περισσότερους έχουμε άψογες σχέσεις. Εδώ τώρα αξίζει να το πούμε αυτό, ότι παρόλο που είσαι και εσύ η μανούλα και σε 2 σκυλάκια, ένα πόσα έχεις? 3. 3. Ωραία. Πολύ τεκνή οικογένεια. Πολύ τεκνή οικογένεια. Και είχα και κουνελάκι. Βανάκι, λίγο βανάκι. Θέλω να πω ότι κοιτάξτε λοιπόν η αγάπη της Μπουμπούς προς τη Δήμητρα και η Δήμητρα προς την Μπουμπού, γιατί είναι αυτό που λέμε η εξοικείωση ανάμεσα στον groomer και στο κατοικίδιο. Έτσι. Ανεξαρτήτου ράτσα, ανεξαρτήτου κιλά. Να σου πω τώρα με την ευκαιρία, όταν κάποια σκυλάκια έτσι ψάχνουν, θέλουν να πάρουν, όχι φυσικά με χρήματα, γίνονται κάποιες ανακοινώσεις μέσα από την προσωπική σου σελίδα στο Instagram? Εννοείται. Όποιος ενδιαφέρεται να πάρει ένα σκυλάκι, όχι να αγοράσει φυσικά, μπορεί να μας βρει και να μας στείλει μήνυμα στο προσωπικό μας Facebook και στο Instagram. Σε όλες τις διαδικτυακές πλατφόρμες. Σε όλα τα μέσα. Barber Pet Shop. Κωστή Παλαμά 119. Πες μας και ένα τηλέφωνο. 698-25-08-526. Εκεί λοιπόν η Φωλίτσα σας περιμένει για να σας αγκαλιάσει και να γίνετε όλοι μια παρεΐτσα, και οι ιδιοκτήτες και τα ζωάκια μας. Γλυκιά μου Δήμητρα, σε χάρηκα πάρα πολύ για μια ακόμη φορά που σε είδα. Εγώ η χαρά ήταν όλη σου δικιά μου. εύχομαι τα σκυλάκια σου να βγαίνουν πρωταθλητές.
Πρωταθλητές στο κούρεμα, πρωταθλητές στα μπανάκια, να το ευχαριστούνται και να το θέλουν. Και εσένα ό,τι καλύτερο να είσαι εύχομαι. καλά. Το ένα το κάνεις ομορφότερο απ' τ' άλλο και σε ευχαριστώ που ξαναήρθες για μία ακόμη φορά στο πλατό μου και με τίμησες με την παρουσία σου. Εγώ η τιμή ήταν όλη δικιά μου, η χαρά όλη δικιά μου και εδώ να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στην κόρη μου και την αγαπώ πολύ. Αχ, να το πεις. Κάτι τέτοια κάνω και αρχίσαμε. Αχ, με τη Δήμητρα έχουμε και πολλά κοινά. Τέλος πάντων, άστα, αυτά είναι προσωπικές ιστορίες. Πρέπει να γράψω, μάλλον όχι οικογενειακές, προσωπικές ιστορίες. Θα κάνω μια εκπομπή του χρόνου. Ευχαριστώ, γλυκιά μου Δήμητρα. Τώρα που θα σας πάω εγώ, θα σας πάω στην ταβέρνα Ο Κρητικός που βρίσκεται στη Γαληνού στην Αλφιάλη. Αν θες να φας και να πιεις καλά, ψαρικό ή κρεατικό, δεν έχεις παρά να πας στην ταβέρνα Ο Κρητικός που βρίσκεται στην Αλφιάλη. Θέλω να σας πω λοιπόν για τον φίλο μου τον Δημήτρη τον Κρητίκαρο ότι αυτή τη μεγάλη του καρδιά από την πρώτη καραντίνα μέχρι και σήμερα που του είχαν μείνει κάποιες προμήθειες, τάισε 250 οικογένειες. Από την πρώτη καραντίνα, προσέξτε με, και μέχρι και τώρα το κάνει έτσι από τον άνθρωπο προς τον άνθρωπο. Αν θες και εσύ να γίνεις εθελοντής σε αυτή την πράξη αγάπης, δεν έχεις παρά να επικοινωνήσεις με την ταβέρνα Κρητικός που βρίσκεται στη Γαληνού στην Αλφιάλη. Το βίντεο και επανερχόμαστε. Έτσι είναι. Όποιος περάσει το κατόφλι του εδώ με τη γογό, ριζώνει που λέμε. Γι' αυτό λοιπόν κοντά μας για μία ακόμη φορά έχω την κυρία Αναστασία Στεφανία Βαϊοπούλου. Κυρία με κάπα κεφαλαίο. Στη δουλειά της, σε όλα της. Τώρα λοιπόν θέλω να πω όμως ότι το νεαρό της ηλικίας της, γιατί είσαι μια πάρα πολύ γλυκιά και έτσι νεαρή κοπέλα, παρόλο που στη μάχημη δικηγορία ασκείς το επάγγελμα του δικηγόρου πάρα πολλά χρόνια. Ναι, ισχύει. Εγώ όμως θα μου επιτρέψει να κόψω τον πληθυντικό, τουλάχιστον για την εκπομπή και να σε αποκαλώ γλυκιά μου Στεφανία. Ό,τι θέλεις. Γιατί πιάνουμε και ένα θέμα με το οποίο συγκλονίζει έτσι τους χωρισμένους γονείς. Γι' αυτό λοιπόν εσύ, επειδή το αγκαλιάζεις με αγάπη και είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή που είχαμε μιλήσει για τη συνεπιμέλεια, θέλω τώρα λοιπόν να πούμε γιατί... Όχι, δεν είχαμε μιλήσει για τη συνεπιμέλεια, για το συνενετικά διαζύγια. Θέλω λοιπόν πάλι με γλυκό τρόπο και όμορφο να μιλήσουμε γλυκιά μου Στεφανία σήμερα και να πούμε για τη συνεπιμέλεια. Να πω κι εγώ τώρα σαν μαμά ότι αν υπάρχει συνεννόηση και συνεπιμέλεια να μην υπάρχει, τα πάντα λύνονται. Τα παιδιά πάντα έχουν ανάγκη και τους δύο γονείς. Όπως τη μαμά, έτσι και τον μπαμπά. Όπως τον μπαμπά, έτσι και τη μαμά. Όμως, για κάποιους που ξέρετε, είναι η πρώτη φουρτούνα. Γιατί τα ζεις καθημερινά. Έτσι. Και για να μην υπάρχουν καυγάδες και ειδικά μπροστά στα μάτια των παιδιών, πες μου τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη λύση που λέγεται συνεπιμέλεια. Κοίταξε να δεις, το βασικό είναι αυτό που είπαμε και το ιδανικό να υπάρχει έτσι μια συνεννόηση και να πάμε στο κομμάτι του συνενετικού διαζυγίου. Αυτό είναι το ιδανικότατο. Έτσι. Και μέσα στο συμφωνητικό να βάλουμε τη συμφωνία επικοινωνίας και επιμέλειας. Του τέκνου, ναι. Του τέκνου. Ή τα τέκνα τέλος πάντων. Τώρα λοιπόν όταν έχουμε αντιδικίες και πάμε στα δικαστήρια, με τον νόμο που μπήκε το 21 δίνεται δυνατότητα επιμέλειας και στον πατέρα και να χωριστεί δηλαδή επιμέλεια και στους δύο. Γιατί μπήκε ένας όρος που έλεγε ότι και οι δύο γονείς πρέπει να ασκούν από κοινού τη γονική μέριμνα. Μπήκε με αυτόν τον νόμο η λέξη εξίσου. Οπότε εκεί ήταν το κλειδί, δεν υπήρχε αυτό. Άρα είναι σαν να δίνουν δικαιώματα. Από το 21, 16 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, ψηφίστηκε ο νόμος. Μέχρι εκείνη την ώρα όμως, τα διαζύγια με τα οποία είχαν βγει, σε ισχύ υπήρχαν οι υπογραφές της προηγούμενης νομικής... Και του προηγούμενου νόμου. Ναι, και της επιμέλειας, ας πούμε, και από δικαστικές αποφάσεις. Οπότε μετά έπρεπε πάλι να πας με τη διαδικασία των ασφαλιστικών μέτρων, της προσωρινής διαταγής και μετά στο κομμάτι της αγωγής που κάνουμε σε αυτά, αφού βγει η απόφαση των ασφαλιστικών μέτρων, για να αλλάξεις την απόφαση, να τη μεταβάλεις. Όταν λέμε συνεπιμέλεια, τι εννοούμε? Γιατί έχουμε ακούσει τα άπαντα, δηλαδή ότι 15 μέρες το τέκνο στον μπαμπά, 15 στη μαμά. Και όπως καταλαβαίνουμε κι εμείς σαν γονείς, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο εκεί που προσαρμόζεται ένα πρόγραμμα του παιδιού, ξαφνικά του αλλάζουμε συνθήκες. Όπως και εμείς που είμαστε ενήλικες, δεν μας αρέσει να μας αλλάζουν το πρόγραμμά μας. Τι γίνεται και η γλυκιά μου Στεφανία? Δυστυχώς, αυτά ήταν από τα μελανά σημεία της απόφασης. Δηλαδή και της νομοθεσίας για τη συνεπιμέλεια και των αποφάσεων αυτών. Εμένα μου είχε τύχει μια περίπτωση στην Κρήτη που το παιδί έπρεπε Δευτέρα, Τετάρτη
Και Πέμπτη να είναι στη μητέρα, η οποία έμενε στο Ρέθυμνο, και τις υπόλοιπες μέρες στον πατέρα που έμενε στα Χανιά. Άρα είχε 2 διαφορετικά δωμάτια. Ο πατέρας έπρεπε να το πηγαίνει στο ίδιο σχολείο και ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε: το παιδί γίνεται μπαλάκι. Βέβαια, εκεί είναι ειδικά τα θέματα, γιατί εξετάζει κατά περίπτωση ποιο είναι το συμφέρον του παιδιού. Γιατί έτσι κρίνουν οι δικαστές, με βάση το βέλτιστο συμφέρον του τέκνου και την καταλληλότητα των γονέων. Ξέρεις τι, αυτό δηλαδή πες ότι εγώ μένω Αττική και ο πρώην σύντροφός μου Χαλκίδα, που είναι μια απόσταση όχι πολύ μεγάλη, αλλά είναι αρκετή. Πώς γίνεται τώρα, δεν μπερδεύονται τα συναισθηματικά μέσα, έτσι, οι πρώτες εικόνες του παιδιού, ειδικά όταν είναι πιο μικρό εννοώ. Δηλαδή αυτό είναι σε ισχύον όμως. Ο μπαμπάς όταν υπάρχει στην επιμέλεια και μένει στην Κρήτη, πώς το πηγαίνει το σχολείο στις δραστηριότητες επί καθημερινής βάσης στο παιδί? Γίνεται τέτοια κατανομή των ημερών, έτσι ώστε να μπορεί να χωρίζεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μπορεί να το πάρει Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, μέχρι Σάββατο η μητέρα. Και μετά να ορίσουν κάποια Σαββατοκύριακα να αλλάξει. Το θέμα είναι στις αντιδικίες, όπου οι γονείς... Στεφανία μου, αυτά πραγματικά, εσύ επειδή τα συναντάς και καθημερινά, νομίζω ότι ο ρόλος σου ναι μεν ως δικηγόρος, αλλά και ως γυναίκα που θα ήθελες μεθαύριο να κάνεις παιδιά, να φτιάξεις τη δική σου οικογένεια. Δεν σε προβληματίζει πάρα πολύ όλο αυτό που συναντάς καθημέρα στο γραφείο σου? Ήταν πολύ νεωτεριστικό όλο αυτό για την Ελλάδα, έτσι. Και γενικά, βέβαια, στον κόσμο ίσχυε το σύστημα της συνεπιμέλειας. Αλλά ο κόσμος στο εξωτερικό λειτουργεί και τελείως διαφορετικά και πιο ψυχρά από ό,τι λειτουργούμε οι Έλληνες. Δηλαδή, στις άλλες χώρες υπήρχε, που είναι λίγο πιο αυτοματοποιημένα τα πράγματα. Βέβαια, τα παιδιά συναίσθημα έχουν παντού. Εδώ όμως, επειδή εμείς είχαμε και μια άλλη πιο οικογενειακή νοοτροπία, βλέπεις ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γίνεται μπαλάκι το παιδί. Κανονικά. Γίνεται μπαλάκι. Δηλαδή, εγώ αλλάζω σπίτι, κάνω μια μετακόμιση και με πιάνει κάτι. Ή και εσύ, φαντάζομαι, ή αλλάζει ένα εργασιακό περιβάλλον και θες προσαρμογή. Ένα απλό πράγμα. Εμένα μου, Στεφανία, το βλέπω και από το δικό μου το παιδάκι που είναι 4 χρονών. Προσπαθώ να το βάλω, ξέρεις, σε μια διαδικασία να μαθαίνει τις μέρες της εβδομάδας. Το πρόγραμμά του το ξέρει πολύ καλά. Απλά δεν μπορεί ακόμα να διαχωρίσει ποια είναι η Δευτέρα, ποια είναι η Τρίτη. Τι το μαθαίνω σταδιακά. Και βλέπεις το παιδί που 4 χρονών και κάτι ξέρει Δευτέρα, Τετάρτη, γιατί μες στη βδομάδα έχει και 2 μέρες ο μπαμπάς της και μου λέει όταν έρχεται, ας πούμε, παράδειγμα, είναι Τρίτη. Σήμερα πάω στον μπαμπά μου, μαμά. Λέω, όχι μωρό μου, σήμερα είναι Τρίτη, είναι η μέρα της μαμάς. Αύριο Τετάρτη είναι η μέρα του μπαμπά. Α, εντάξει, μαμά μου. Δηλαδή, λέω, πόσο δύσκολο πραγματικά είναι για την ψυχολογία του τέκνου και που να υπάρχουν και 2, και διαφορών ηλικιών. Έτσι είναι. Πόσο δύσκολο είναι να τους βγάζεις από τα καλούπια τους, από τις συνήθειές τους. Εγώ θέλω να δώσεις έτσι μία συμβουλή στα ζευγάρια και ως νομικός, που αντιμετωπίζεις, τι θέλω να πω πρόβλημα, μ' άρεσε να βάζω αυτές τις λέξεις, αλλά δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα, να μιλάμε ρεαλιστικά. Πρόβλημα είναι όταν υπάρχει ανάμεσα σε ένα ζευγάρι, δεν ξέρω αν παρακολούθησες και τη συνέντευξή μου στον Γρηγόρη Αρναούτογλου, είπα ότι τα παιδιά κάποια στιγμή φεύγουνε, ανοίγουν τα φτερά τους. Τι μένει στο τέλος? Η κακία. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν τώρα, τι είναι αυτό που θέλεις να συμβουλέψεις και τους 2 γονείς? Εγώ δεν ξεχωρίζω μητέρα-πατέρα. Και εγώ το ίδιο. Γιατί είναι γονείς, ακριβώς. Θα πρέπει έτσι να τους λέμε. Αυτό που έχω να συμβουλέψω είναι να προσπαθήσουν λίγο να συγκλίνουν στο κομμάτι που αφορά τα παιδιά και να βάζουν λίγο νερό στο κρασί τους. Όσον αφορά και το κομμάτι των αποφάσεων που πρέπει να πάρουν ως προς την επιμέλεια, όσο και το κομμάτι της επικοινωνίας του ενός με τον άλλον, γιατί βλέπουμε ότι ακόμα κι αν ο ένας έχει την επιμέλεια, τα τελευταία χρόνια έχει φανεί και η αποξένωση που λέμε του γονέα. Δηλαδή, ο γονέας ο οποίος έχει πιο πολύ επαφή με το παιδί, να μειώνει την επικοινωνία με τον άλλον και να του δημιουργεί εχθρικότητα. Πολύ σωστή παρένθεση. Εγώ ένα θα σας πω, ένας είναι ο κοινός στόχος. Το μεγάλωμα των παιδιών μου. Και αγάπη. Και η αγάπη, σαφώς και η αγάπη. Και κάπως έτσι θα κλείσω με αυτό το μήνυμα αισιόδοξο. Δεν αξίζει τον κόπο. Ούτε χειριστικοί να γινόμαστε, ούτε εγωιστές. Τα παιδιά πρέπει να μεγαλώνουν με αγάπη. Βλέπετε τι προβλήματα έχουμε έξω, να τα προβληματίζουμε κι εμείς. Στοπ, μέχρι εδώ. Γλυκιά μου Στεφανία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Το είπα, το δήλωσα. Πες και εσύ το ναι, που από τη στιγμή που έκατσε εκεί δεν ξανασηκώνεσαι. Όχι, δεν σηκώνομαι τίποτα. Εντάξει, αγάπη. Ούτε με γερανό. Μπράβο, αγάπη μου. Μ' αρέσει σήμερα, δηλαδή η εκπομπή πολύ μ' αρέσει. Καλά μου πεις πότε δεν σ' αρέσει εσένα. Πού θέλω να πάω όμως τώρα?
Θέλω να πάω στη Χρυσή Ακαδημία Χορού. Θέλεις να μάθεις λοιπόν τα σωστά βήματα του χορού? Δεν έχεις παρά να επισκεφτείς τη Χρυσή Ακαδημία Χορού. Αν είσαι ένα νιόνυφο ζευγάρι και θες να ετοιμάσεις τη χορογραφία του γάμου σου, εμπιστέψου την Εύα μου. Την Εύα μου, το κορίτσι μου, που εκεί πέρα έχει πάρα πολλά χρυσά μετάλλια στο ενεργητικό τους. Εξού και η ονομασία. Χρυσή Ακαδημία Χορού. Τα πλάνα θα μιλήσουν από μόνα τους. Πάμε παρακαλώ. Πολύ ωραία, με βλέπετε και γελάω. Χαμογελάω μάλλον, διότι τώρα έχω κοντά μου την Έλληνα Τζοβάνας, υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων από τα γραφεία συνοικεσίων γάμου Λουίς. Τι κάνεις γλυκό μου πλάσμα, πανέμορφό μου, έτσι με την αστερό σκονή σου, με αυτή την θετική σου ενέργεια, γιατί είναι η αγαπημένη μου στήλη η δική σας. Να το ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Είμαι καλά, εσύ? Είμαι πολύ καλά. Δεν ξέρω αν έχεις να μου πεις κάτι πριν πας στις αγγελίες, αλλά σήμερα ο κόσμος θέλει πολύ αγγελία. Οπότε, ή θα πάμε με τη μία στο ψητό, ή θα μας πεις αυτά που θες να μας πεις και μετά στο ψητό. Έχω κάτι να πω. Διοργανώνουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Ένα speed dating, το οποίο έχει μεγάλη απήχηση. Εξού και η απουσία σήμερα της κυρίας και τη Λουή, διοκτήτρια των γραφείων. Και πολύ μεγάλη επιτυχία. Οπότε, δηλώστε άμεσα συμμετοχή. Εγώ ξέρεις, θέλω να πω εδώ, επειδή είσαστε απρόβλεπτοι, εκδρομές, ταξίδια, τα πάντα όλα, να παρακολουθείτε όλα τα social media και εκεί αναρτούνται συνέχεια από το γραφείο τύπου, των γραφείων Λούις, όλα ό,τι ετοιμάζονται, έτσι απλά. Λοιπόν, ο λόγος εσένα, πάμε σε αγγελίες και στα νέα μέλη αυτής της εβδομάδας. Πάμε, παρακαλώ. Δικηγόρος, 50 ετών, κάτοικος Πάτρας, διαζευμένος, με ένα παιδί, κομψός και ελκυστικός, με σπουδές στην Αγγλία, με διόκτητο γραφείο, ευγένεια, χαρακτήρα και ωριμότητα, αγάπη στη μουσική και στη συγγραφή στίχων, ιδιόκτητη μονοκατοικία και παραθαλάσσιο εξοχικό, επιθυμεί γνωριμία γάμου με μορφωμένη κυρία, φινετσάτη, ανεξάρτητη και με δυναμικό χαρακτήρα για τη δημιουργία οικογένειας. 38 ετών, φαρμακοποιός, με διόκτητο φαρμακείο, ελεύθερος, εμφανίσιμος, κοινωνικός, με αίσθηση του χιούμορ, αγαπημένες συνήθειες, η μαγειρική και η κυπουρική, λάτρης των εξωτικών ταξιδιών, ευκατάστατος, ιδιόκτητη μονοκατοικία και εξοχικό στην Αίγινα, επιθυμεί γνωριμία γάμου με νέα, δραστήρια, με χιούμορ, εμφανίσιμη, μορφωμένη, καλοπροαίρετη και ειλικρινής. Συνέχισε γλυκιά μου, 39 ετών, υπάλληλος σε εταιρεία πληροφορικής της Αμερικής, εργαζόμενος με τηλεργασία από τη Θεσσαλονίκη, ελεύθερος, γοητευτικός, ειλικρινής και ευαίσθητος, με χόμπι το Λάτιν και τους παραδοσιακούς χορούς, φυσιολάτρης με μηνιαίο εισόδημα 3.800 ευρώ, ιδιόκτητο, οροφοδιαμέρισμα, τζιπ και σκάφος, αναζητά αξιόλογη σύντροφο, μορφωμένη, με ηθικές αρχές, οικολογική συνείδηση και φιλόζωη, με προοπτική το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Διαμονή συζητήσιμη. 35 ετών, νηπιαγωγός, με μεταπτυχιακό στην ειδική αγωγή, ψηλή, καλήγραμμη, με καταπράσινα μάτια, εξωστρεφής, δυναμική και αποφασιστική, με χόμπι το σκίτσο και τη συγγραφή παιδικών παραμυθιών, ιδιόκτητο διαμέρισμα και 2 ενοικιαζόμενα κεντρικά καταστήματα στην Εύβοια, μοναχοκόρη με μεγάλη πατρική περιουσία και υψηλά εισοδήματα, επιθυμεί γνωριμία γάμου με κύριο πτυχιούχο, με προτίμηση στις ανθρωπιστικές σπουδές, εμφανίσιμο, γλυκομίλητο, κοινωνικό και ευχάριστο. Όπως βλέπεις, εγώ έχουμε πολύ ωραίες αγγελίες. Μα γι' αυτό σε αφήνω, γλυκιά μου, Έλενα. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε λίγο πιο πολύ για το γραφείο. Τώρα, όπως βλέπεις, σε αφήνω να λες πολλά νέα μέλη, διότι πραγματικά έχουν αυξηθεί κι άλλο τα μέλη. Πολύ. Γι' αυτό είναι το ευχάριστο της υπόθεσης, διότι πλέον ο κόσμος βάζει τέλος στο ταμπού του συνοικέσιου, που να Να, το πάλι θα σου πάρω λίγο χρόνο, αλλά πρέπει να το πω. Πρέπει να πω ότι το συνοικέσιο είναι ασφάλεια και δεν είναι συνοικέσιο με τον παλιό τρόπο. Είναι γνωριμίες με ασφαλή τρόπο. Ακριβώς. Και να πω και κάτι για τις κυρίες που με ρωτήσατε. Μου λέτε δηλαδή αν βγω με κάποιο κύριο.
Μετά μπορώ να έχω άμεση επαφή με το γραφείο. Βεβαίως, Βεβαίως. Θα καλέσετε μετά το τέλος του ραντεβού, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα, τίποτα όμως δεν έχετε να φοβηθείτε και μετά το τέλος του ραντεβού θα καλέσετε στην κυρία Κέτη να πείτε αν σας άρεσε το ραντεβού ή ακόμα τι δεν σας άρεσε το ραντεβού. Και από εκεί και έπειτα, αν δεν σας αρέσει κάτι που ποτέ δεν γίνεται αυτό, αλλά... Σπάνια. Έχει γίνει μία-δύο φορές στα τόσα χρόνια εμπειρίας. Μετά το τέλος λοιπόν του ραντεβού, αν δεν σας αρέσει κάτι, πολύ απλά ανανεώνετε με κάποιον άλλο κύριο ή κυρία αντίστοιχα. Πάμε να συνεχίσεις κάποιες αγγελίες ακόμα, έχουμε? Έχουμε, φυσικά. Ωραία. 39 ετών, διευθυντής σε μεγάλη φαρμακευτική εταιρεία στη Ζηρίχη, κάτοικος Ελβετίας και Ελλάδας, πτυχιούχος διοίκησης επιχειρήσεων, ελεύθερος, 1,85 ύψος, 84 κιλά, εμφανίσιμος, ευγενής και τρυφερός, λάτρης της υγιεινής διατροφής, των καταδύσεων και του κλασικού πιάνου με αξίες και ήθος, επιθυμεί γνωριμία γάμου με κυρία όμορφη, μορφωμένη, να γυμνάζεται, με ήθος, σοβαρές αξίες, ευγενική και ήρεμη, με στόχο τη δημιουργία οικογένειας με διανομή είτε στην Ελλάδα είτε στη Ζηρίχη. Α, πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέρον αγγελία. Ναι. Συνέχισε, γλυκιά μου, Ελένα. Σήμερα έχω έτσι τέτοια κέφια. Θέλω να ακούσω πολλά νέα μέλη των γραφείων Λούις. 38 ετών, φαρμακοποιός, με ιδιόκτο φαρμακείο, ελεύθερος, εμφανίσιμος, κοινωνικός, με αίσθηση του χιούμορ, αγαπημένες συνήθειες η μαγειρική και η κυπουρική, λάτρης των εξοχικών ταξιδιών, ευκατάστατος, ιδιόκτη μονοκατοικία και εξοχικό στην Αίγινα, επιθυμεί γνωριμία γάμου με νέα, δραστήρια, με χιούμορ, εμφανίσιμη, μορφωμένη, καλοπροαίρετη και ειλικρινής. Πολύ ωραία. Άλλη μία, σε παρακαλώ. Δικηγόρος, 50 ετών, κάτοικος Πάτρας, διαζευμένος με ένα παιδί, κομψός και ελκυστικός, με σπουδές στην Αγγλία, με ιδιόκτητο γραφείο, ευγένεια, χαρακτήρα και ωριμότητα, αγάπη στη μουσική και στη συγγραφή στίχων, ιδιόκτητη μονοκατοικία και παραθαλάσσιο εξοχικό, επιθυμεί γνωριμία γάμου με μορφωμένη κυρία, φινετσάτη, ανεξάρτητη και με δυναμικό χαρακτήρα για τη δημιουργία οικογένειας. Λοιπόν, γλυκιά μου Έλενα, και κάπως έτσι και με εκείνα και μετά, αλλά πέρασε ο χρόνος. Σήμερα νομίζω σ' άφησα να δώσεις ρεσιτάλ αγγελίων. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καραΐσκο 117 στον Πειραιά, στον Εκτόροφο. Και πού θα σε πάω εγώ τώρα? Θα σε πάω στο Cassie Holidays. Στο Cassie Holidays, λοιπόν, μπορείς να ταξιδέψεις στο ταξίδι αναψυχή σου ήρεμα και με ασφάλεια. Γιατί το Cassie Holidays έχει μακρόχρονη πείρα και φυσικά σε ταξιδεύει με πλοίο, καράβι ή πούλμαν. Όλα σύγχρονα, όλα πάρα πολύ σύγχρονα και με πάρα πολύ προνομιακές τιμές. Εσείς φυσικά ακολουθείτε όλα τα social media και βλέπετε τις εκδρομές με τις οποίες και τρέχουν. Προσφορές πάρα πολλές. Και ανανεωθήκανε τώρα. Γι' αυτό σας λέω, μπείτε τώρα στα social media και οι εκδρομές που έρχονται μέχρι τέλος του μήνα είναι η μία καλύτερη από την άλλη, εντός ή εκτός. Πάμε στο βίντεο και ερχόμαστε. Πάρα πολύ ωραία, εδώ είμαι λοιπόν, συνεχίζω μάλλον και είμαι εδώ, με τον Τάσο Κοροβόνκη, παρακαλώ πολύ. Γλυκέ μου Τάσο. Τα σέβη μου, την αγάπη μου. Την αγάπη και τη δική μας έχεις, γλυκέ μου Τάσο. Έτσι ανανεωμένος, χαμογελαστός. Ήτανε... Αχ, κάνε ένα αχ. Αυτό ήταν σαν να λέγες Ακριβώς. Τασούλη μου, τι έχεις έρθει σήμερα να μας πεις? Έχω να σας πω τα πολύ ωραία νέα. Μη σε παρασύρουν οι άλλοι, μην κοιτάς. Όχι, δεν παρασύρομαι γιατί... Γιατί αυτά που λένε δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά πράγματα, να ξέρεις. Όχι. Μόνο τα δικά σου είναι καλά, αγόρι μου. Όχι. Έχω να πω σήμερα ότι ξεκινάει το Ινστιτούτο Μεταφυσικής Παραψυχολογίας, που είναι στην Ακαδημία 100 στον 8ο όροφο. Φυσικά με πρόεδρο τη Ματίνα μας, τον Παναγιώτου, και τους λοιπούς συνεργάτες και δασκάλους από κάτω τη Ματίνα, οι οποίοι ξεκινάνε νέα σεμινάρια αυτή την περίοδο, διαφόρων ειδών σεμινάρια. Δηλαδή, τι θα περιλαμβάνει η συγκήτρια Ματίνα? Η Ματίνα ξεκινάει κυρίως με δικά της σεμινάρια πάνω στον τομέα της χαρτομαντίας
και της μεταφυσικής, που είναι εξειδικευμένα μαθήματα που είναι μόνο από τη Ματίνα, γνώσεις προσωπικές Ματίνες που τις δίνει σε συγκεκριμένους μαθητές. Ωραία. Έχουμε το σεμινάριο του Feng Shui που θα ξαναπανεληφθεί πάλι το σεμινάριο του Feng Shui. Ξεκινάω και εγώ επίσης κάποια νέα σεμινάρια. Τι ράβδο σου εσύ? Όχι ακριβώς, έχει αλλάξει λίγο το. Κρεμές. Όχι. Γιατί μαθαίνω, είμαι και καλή μαθήτρια χωρίς να αγορεύεις το σεμινάριο. Τα σεμινάρια αυτά θα είναι πιο λίγο ανατολίτικα. Πολύ ενδιαφέρον. Ενεργοποίηση των ενεργειακών κέντρων, λίγο πιο να σπηδώσουμε λίγο την άβρα μας από ορεινικές δυνάμεις, με διάφορες τεχνικές και όχι μόνο. Και άλλοι διδάσκαλοι ξεκινάνε και άλλα σεμινάρια τέτοιου τύπου και πιο εξειδικευμένα. Και εννοείται φυσικά ότι με τη συνεργασία που έχουμε ξεκινήσει με τη Γαλλία, με την Αγγλία και τώρα ξεκινάμε και στην Ιταλία το καλοκαίρι. Καινούριο. Το Μιλάνο, που είχαμε και στο Μιλάνο που θα ξεκινήσει. Ναι, ναι. Ξεκινάμε με νέους δασκάλους και νέα μαθήματα, νέες γνώσεις, οποίες δεν έχουν έρθει ακόμα στην Ελλάδα. Καλά, αναμενόμενο ήτανε. Δεν περίμενα να έχει βγάλετε κάτι που έχει παίξει ήδη στην Ελλάδα. Εσείς κάνετε την πρωτιά και οι άλλοι ακολουθούν. Έτσι πάει αυτό με τη Ματίνα, να το ξέρετε. Τάσο μου, πόση ώρα διάρκειας είναι το κάθε σεμινάριο, περίπου? Τα μεγάλα σεμινάρια που κάνει η Ματίνα και μέσω διαδικτύου και διαζώσεις είναι περίπου στις 2 ώρες. Είναι τμήματα, είναι τμήματα, είναι κατηγορίες, θα πούμε τμήματα. Υπάρχουν πολύ προχωρημένα τμήματα, υπάρχουν και τμήματα αρχάριων. Ήταν ανάλογα ότι ο άνθρωπος τι ζητάει να μάθει. Γιατί κάποιοι ζητάνε να μάθουν κάποια γνώση εγκυκλοπαιδική, κάποιοι θέλουν πιο βιωματική, κάποιοι θέλουν πιο πολύ advanced. Ναι. Αυτό φυσικά είναι στον άνθρωπο. Είναι περίπου στα 2 ώρα είναι τα μαθήματα της Ματίνας, μεταφυσική και χαρτομαντία. Επίσης και τα δικά μου σεμινάρια θα είναι περίπου στις 2 ώρες, πάλι στο ίδιο ύφος, γιατί ακολουθώ καθαρά τη γραμμή της Ματίνας. Καλά, ναι. Εννοείται. Εγώ άλλο θέλω να ρωτήσω, παίρνουν και χαρτί? Ναι. Είναι πιστοποιημένο ο σύλλογος είναι πιστοποιημένος νομικά. Το ξέρω, αλλά οι μαθητές δεν ήξερα αν αυτό το σεμινάριο με το οποίο παρακολουθήσουν θα αποκομίσουν τις γνώσεις και σε ένα χαρτί, δηλαδή ότι παρακολουθήσαν το σεμινάριο με εισηγητή τον Τάσο Κοροβόγγι ή τη Ματίνα, κατάλαβες ο καθένας στον τομέα του. Όχι, είναι βάση νόμου, είναι όλα επικυρωμένα με αριθμό πρωτοκόλλου, με όλα βάση νόμου. Όλα είναι νόμιμα, το ξέρω. Ναι. Γιατί υπάρχουν και κάποια σεμινάρια έτσι εκπαιδευτικά, με τα οποία μπορεί να μην παραδώσουν το χαρτί όχι, δεν είναι αποφοίτηση, είναι παρακολούθηση. Παρακολούθησης, ναι. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι. Πρέπει να είναι εξειδικευμένος κάποιος για να παρακολουθήσει το συγκεκριμένο σεμινάριο? Όχι, γι' αυτό είπα ότι ανάλογα είναι κατηγορίες ανθρώπων. Κάποιοι έχονται και κυκλοπαιδικά να μάθουν κάποια πράγματα. Κάποιοι έχονται να κάνουν πιο εξειδικευμένες σπουδές. Κάποιοι θα θέλουν να είναι τρόπο ζωής. Αυτό είναι πολύ πιο ελάχιστοι φυσικά στον τρόπο ζωής. Είναι κάποιοι άνθρωποι που αφιερώνονται πάνω στη γνώση. Εννοείται φυσικά ότι και ο σύλλογος τώρα πλέον θα φύγει από σύλλογος, θα γίνει πιο πολύ, θα το τονίσω λίγο. Αυτό δεν είναι τόσο απαραίτητο να τονιστεί, αλλά θα το πω όμως. Θα γίνει και μη κυβερνητικός, θα γίνει άμικη. Μη κυβερνητικός οργανισμός. Ωραία. Αυτό είναι καλύτερο γιατί έτσι δίνει πιο πολύ ελαστικότητα και στους μαθητές και στους ανθρώπους που θα είναι μέλη του συλλόγου. Θα μπορέσουν να είναι πιο άνετα μαζί μας και όχι πιο άνετα είναι ήδη. Θα είναι λίγο πιο ευέλικτα τα πράγματα, ναι. χωρίς πολλές απαιτήσεις για το σύλλογο. Εγώ τώρα να πω συγκεκριμένα για τη Ματίνα και τους συνεργάτες της, γιατί βλέπετε τι είπε ο Τάσος, εγώ ακολουθώ τη γραμμή της Ματίνας, πάρα πολύ σωστό. Θέλω λοιπόν να πω εδώ ότι η Ματίνα έχει έναν όρο στη δουλειά της. Δεν κρύβει τίποτα για εκείνη και στους μαθητές της δίνει απλόχερα τη βεντάλια της. Έτσι δηλαδή ακριβώς. είναι φοβερό. Ενώ δεν το κάνουν Τάσο μου αυτό. Σχεδόν κανείς. Όχι. Οι γνώσεις της Ματίνας είναι απαράμιλες, γιατί είμαι μαθητής της Ματίνας στο κομμάτι της μεταφυσικής κυρίως, εδώ και πολλά χρόνια. Και επειδή έχω προχωρήσει σε πολύ εξειδικευμένες και πολύ προχωρημένες δασκαλίες, που δεν δίδονται έξω. Κοίτα, γενικά όλοι οι συνεργάτες της Ματίνας είστε όλοι εξειδικευμένοι. Δεν έχω δει κανέναν ημιμαθή, πώς να το πω, ούτε να μαθαίνει να πηγαίνει για πρακτική. Άσχετο αν εξελίσσεται αυτό καθημερινά και μέσα από τις γνώσεις της Ματίνας, διότι η Ματίνα από μόνη της είναι, πώς να το πω, ένα σχολείο ίδιο. Έτσι ακριβώς. Εσείς απλά απορροφάτε κάποια πράγματα, αλλά είσαστε γνώστες όλοι των πραγμάτων. Ο καθένας στο δικό του κομμάτι που είναι πιο... που έχετε μάλλον πιο ειδίκευση, το λέω καλά. Ειδίκευση. Ναι. Δηλαδή η Ματίνα ειδικεύεται σε όλα. Εγώ πάλι ειδικεύομαι σε όλους τους τομείς. Γιατί όπως ακολουθώ τη Ματίνα κατά γράμμα, έτσι δικαιωμένη πολιτική μου, να γνωρίζω τα πάντα, γίνει σφαιρική γνώση, αλλά όχι όμως εγκυκλοπαιδικά, σε πολύ βιωματικό και ατομικό επίπεδο. Γι' αυτό έχω αφιερώσει πολλά χρόνια από τη ζωή μου πάνω στο κομμάτι της γνώσεως. Έχω ήδη, παρόλο που έχω κάνει και άλλες σπουδές, σαν διοίκηση επιχειρήσεων και σε τουριστικά επαγγέλματα. Ναι, αλλά το δεν με κέρδιζε, βρετάσο μου.
Ότι καλό είναι να ξέρει ο άνθρωπος τα πάντα, αλλά αυτό που φαινόταν και από μικρό παιδί και ότι τι θα ακολουθήσει ήταν καθαρά αυτό. Αυτό ήταν ακριβώς. Εσύ είχες DNA τώρα για να καταλάβω. Ναι. Τι, για πες μας, αυτό δεν το ξέρω. Είναι αυτό ακριβώς όπως και η Ματίνα. Είμαστε από οικογένειες που έχουν το χάρισμα και τη γνώση. Αλήθεια. Ναι. Δηλαδή από γιαγιά, από μαμά, από γιαγιά, κυρίως πηγαίνει ή από γιαγιά προς εγγονό, ή από μητέρα, από πατέρα προς γιο ή κόρη, ή από θείες πάλι σε ανιψιούς. Να ρωτήσω εγώ κάτι τώρα. Σε τρομάζουν αυτές οι γνώσεις που έχεις όταν βλέπετε και εσύ και η Ματίνα και όλα εκεί τα κορίτσια μου αυτό που επρόκειται να γίνει? Όχι, δεν με τρομάζει. Ήταν μια απορία που ήθελα πάρα πολύ καιρό. Από πέρσι που συνεργαζόμαστε, έλεγα καλά αυτά τα παιδιά. Δεν παθαίνουν πανικό που βλέπουν ειλικρινά το τι θα γίνει σε 5 χρόνια από τώρα. Γιατί αυτό που έχετε εσείς είναι ότι βλέπετε από τώρα σε 5 χρόνια. Ναι, ακριβώς. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι ξέρω, επειδή έχω αναζητήσει πάρα πολύ σε φιλοσοφικά επίπεδα, κυρίως στο επίπεδο όχι της μεταφυσικής μόνο και του μυστικισμού και φιλοσοφικού κομματιού. Πολλοί αρχαίοι φιλόσοφοι όπως ο Πλάτων, ο Σοκράτης, μην τους αναφέρω αυτή τη στιγμή στην εκπομπή μας, επιγραμματικά τους αναφέρω, είχαν ήδη και αυτές οι ιδιότητες να προνοούν την εξέλιξη της ανθρωπότητας. Γιατί μελετάγανε τη φύση. Και ακριβώς αυτό κάνουμε και εμείς. Μελετάμε τη φύση, τα φαινόμενα της φύσεως. Φύση πια τι σημαίνει? Η φύση είναι η ίδια μας ζωή, είναι ο τρόπος ζωής που μας περιλαμβάνει, είναι η γη, είναι ο κόσμος τριγύρω μας. Όλα αυτά όμως είναι σε μια άλλη εκπομπή. Και η φύση είναι ωραία, τα σοκοροβόνκι και τα πουλάκια και τα λουδάκια, αρκεί να τα μοιράζεσαι με άλλον μαζί και όχι μόνο σου. Ακριβώς. Αυτό είναι ενεργειακό το θέμα καθαρά και συμβατότητας. Η δική σου ενέργεια, αγάπη μου, φαίνεται. Έτσι να είναι πάντα η ενέργειά σου και να μας τη μεταδίδεις και σε εμάς. Λοιπόν, γλυκέ μου Τάσο, κάπως έτσι θα κλείσω. Ποτέ μόνος. Βρες το παζλ που σου αναλογεί. Όχι, αυτό είναι από άλλη ενότητα. Όπως και να έχει. Όμως με την καλή ενέργεια μπορούμε να βρούμε τα πάντα και να πορευτούμε με τον συνάνθρωπό μας πολύ όμορφα. Δεν το προσδιορίζω, γιατί πλέον δεν προσδιορίζεται κιόλας. Πού θέλω να σας πάω εγώ όμως τώρα? Ευχαριστώ Τασούλη μου γλυκέ. Θα σας πάω στο γάμο της χρονιάς, διότι η γλυκιά μου Μαρία και ο Μιχάλης και η Μαρία, 2 παιδιά που ερωτεύτηκαν σφόδρα, 2 παιδιά που φέραν τον καρπό του έρωτά τους. Θέλω να σας συστήσω λίγο και να σας πω για τη Μαρία. Πρόκειται για ένα πλάσμα ξεαγάπητο. Ένα κορίτσι που έχει δουλέψει δίπλα σε καταξιωμένους καλλιτέχνες. Ένα κορίτσι, πώς να το πω, λαμπάδα, πανέμορφο. Την είδε λοιπόν ο Μιχάλης, που τυχαίνει να είναι και ανιψιός του Σταμάτη Γονίδη, σε ένα από τα μπαλέτα των επωνύμων που συνόδευε και ερωτευτήκαν. Έτσι λοιπόν πραγματοποιείται ο γάμος της χρονιάς. Όλα αυτά θα γίνουν στην Κρήτη. Δείτε λίγο τα παιδιά και θέλω κάπως έτσι να παραδειγματιστείτε, να το κάνετε κι εσείς. Ερωτευτείτε, κάντε οικογένεια και να ζήσετε, παιδιά μου, Μαρία και Μιχάλη, Μιχάλη και Μαρία. Στο βίντεο παρακαλώ. Και πες μου τώρα εσύ, θα προχώραγε η εκπομπή χωρίς την παρουσία του Χαράλαμπο Κατσιβαρδά ή αλλιώς του Χάρη της καρδιάς μας? Τι κάνεις γλυκέ μου Χάρη, πώς μου είσαι? Εγώ μου, δόξα τω Θεώ, να είμαστε καλά, να είμαστε υγιείς και ουσιαστικά να απολαύσουμε τις Άγιες ημέρες οι οποίες επίκυνται εν ώψη της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος. Χάρη μου, μου έλεγες ένα θέμα στα παρασκήνια. Θέλω να το πεις διαστόματος Χαράλαμπο Κατσιβαρδά, τι είναι αυτό που θα συζητήσουμε σήμερα βασικά. Και το έχεις ετοιμάσει στο μυαλό σου έτσι, που θα είσαι πάρα πολύ κατανοητός για τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Ναι, το ζήτημα είναι να είμαστε αυθόρμητοι και να απολαμβάνουμε ουσιαστικά την κατηδίαν τη συζήτηση. Το θέμα είναι ότι δεν έχω προπαρασκευάσει κάτι, ας πούμε, ιδιαίτερα, αλλά οφείλουμε να κάνουμε μια μνήα, μια εκτεταμένη μνήα για τις ημέρες τις οποίες διανύουμε. Τις Άγιες αυτές ημέρες βρισκόμαστε στο πέρας της προπαρασκευής διαρκούσης της 40ης εν ώψη της Μεγάλης και Αγίας Εβδομάδος, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε τις ημέρες αυτές, τι πρεσβεύουμε και τι επιτάσσει, εντός εισαγωγικών το επιτάσσει, όχι εξαναγκαστικά, η πίστη μας, διότι μιλάμε για όλα τα συμπαρομαρτούντα, δηλαδή τα επουσιώδη στοιχεία τα οποία ενδύουν τις Άγιες αυτές ημέρες, δηλαδή ουσιαστικά ποια είναι τα αρτήσιμα, ποια είναι τα νηστίσιμα φαγητά, ποια είναι η έννοια της νηστείας, αλλά όχι από την πνευματική ορθόδοξη διάσταση και σύν της άλλης,
εν ώψη της Μεγάλης Εβδομάδος. Επίσης, γίνεται μία εστίαση πάλι σε θέματα μη ουσιώδη και σημαντικά, όπως είναι τα φαγητά, τα τσουρέκια, τα αναισθήματα. Και δεν γίνεται δηλαδή στο γεγονός. Ποιο είναι το γεγονός? Το γεγονός δηλαδή του Γολγοθά, εξού και εμείς προετοιμαζόμαστε πνευματικά με την νηστεία. Η νηστεία δηλαδή δεν είναι αυτός σκοπός, είναι ένας τρόπος με τον οποίο θα σέβουμε ουσιαστικά το σώμα μας και συγκεντρωνόμαστε προκειμένου να συγχωρέσουμε και αυτούς και τους ανθρώπους που μας περιβάλλουν, αλλά ιδίως να ζητήσουμε συγχώρεση από τον μακρόθυμο... Αυτό είναι μια πολύ σημαντική κουβέντα που λες αυτή τη στιγμή. Από τον μακρόθυμο πολυέλαιο και φιλεύς πλαχνοθεό, προκειμένου να συγχωρήσει κάθε πλημέλημα εκούσιον και ακούσιον, όπως ακούμε και στην λειτουργία δηλαδή, και να τιμήσουμε βεβαίως και την Υπεραγία Θεοτόκου στους χαιρετισμούς και συν της άλλης να προετοιμαστούμε για την θυσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, που είναι το κορυφαίο γεγονός για εμάς τους χριστιανούς Ορθοδόξους, διότι εμείς είμαστε βαπτισμένοι και ομνούμε πίστη στον αρχηγό μας που είναι ο Ιησούς Χριστός, είναι επικεφαλής ουσιαστικά της Εκκλησίας μας και της ζωής μας. Άρα θέλω να πω ότι υπάρχει μια όντως σχέση, ο Θεός είναι μια ζωντανή παρουσία και όλη αυτή η θέρμη και η παρέμβασή του στην καθημερινότητά μας την βιώνουμε ανυπερθέτως και την ιδρύουμε, τη δομούμε μέσω της προσευχής. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή είναι μια αντικειμενική πραγματικότητα. Αυτό δεν έχει σχέση βεβαίως με κάποιους οι οποίοι θεωρούν ότι έχουν το προνόμιο της νηστείας ή το προνόμιο κτλ. Δηλαδή η Εκκλησία μας είναι επαναστατική, είναι ανατρεπτική. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτά είναι κρίσιμα ζητήματα τα οποία πρέπει να αγγίξουν την καρδιά μας για να μεταμορφωθούμε και εμείς προς την θετικότερη κατεύθυνση, να αναγεννηθούμε και να συμπροσευχηθούμε με την Ανάσταση του Κυρίου μας, συνειδητοποιώντας με ενάργεια ότι είναι η ελπίδα, διότι μετά τη Σταύρωση, μετά την κατάδυση επέρχεται και η Ανάδυση. Ακόμα και εν είδη παρομοίωση να το πάρουμε, πάντοτε στις δυσκολίες με τη βοήθεια του Θεού έχουμε την κατάδυση, δηλαδή καταδιόμαστε στο πρόβλημα, περιπλεκόμαστε στο πρόβλημα όσο χρονικό διάστημα χρειαστεί. Μετέπειτα όμως, σιγά σιγά, αν κάνουμε τις κατάλληλες κινήσεις, υπό την έννοια ότι επιχειρήσουμε κι εμείς, γιατί είναι το αρχαίο ελληνικό ρητό συν Αθηνά και χειρακίνη, ναι μεν η προσευχή του Θεού, αλλά χρειάζεται και παρέμβαση, μετά θα αναδυθούμε εμείς στην επιφάνεια νικητές και αναστημένοι. Γι' αυτό και μετέπειτα είναι μετά το πέρας της Κυριακής του Πάσχα, ξεκινάει η εβδομάδα της Διακαινησίμου, που είναι ουσιαστικά η αναγέννηση. Εγώ θα πω μόνο αγάπη στις ψυχές μας και πολύ αγάπη να δίνουμε στους γύρω μας. Θέλω να πω και σε σένα, επειδή κάνεις ένα πολύ μεγάλο αγώνα, γνωρίζουν όλοι και τη χρόνια φιλία μου, φυσικά και την κουμπαριά μου με την οικογένεια Φλωρινιώτη. Εύχομαι η δικαίωση να σας έρθει πολύ γρήγορα και το κόβω εδώ, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εξάλλου... Η δικαίωση θα έρθει και κάνουμε σιωπηρά, αθόρυβα, πλην όμως αποτελεσματικά όλες τις αναγκαίες ενέργειες προκειμένου να αποδοθούν στους υπέτειους οι ευθύνες για τον θάνατο του κ. Φλωρινιώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χάρη, που και σε αυτό είσαι κοντά μας σε όλα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο ακούστε με, θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και μετά εδώ ερχόμαστε με τις στήλες των συνεργατών μου για να διασκεδάσουμε και να γελάσει λίγο το χιλάκι μας. Πάμε. Σπυρό. Τι είναι πάλι? Είμαι σε απόγνωση. Θέλω να πετάξω όλα μου τα έπιπλα, αλλά δεν μπορώ να πάρω καινούρια. Να τα πετάξεις, να τα αλλάξεις. Έχεις κυμολία? Τι κυμολία, Σπύρο? Στο σχολείο είμαστε. Α, καλά. Χρώμα κυμολίας all times της Κοσμοχρώμ. Ειδικό χρώμα τεχνοτροπίας. Χρώμα κυμολίας all times της Κοσμοχρώμ. Πώς δεν το σκέφτηκα? Και εσύ, μην κάθεσαι, έχεις φαντασία. Πάρε χρώμα all times της Κοσμοχρώμ και ξεκίνα! Είπαμε, όλα τα έχει η Κοσμοχρώμ.
πολύ ωραία και ήρθαμε με ποιον? Μα με ποιον άραγε? Με το μέντορα. Πάμε παρακαλώ. Άνοιξη, το βλέπεις όσοι άλλους είναι άνοιξη. Βεβαίως, η άνοιξη βεβαίως. πάνω. Έχουμε αρχίσει πάνω, και άνοιξη πυρώνουμε. Ζεσθενόμαστε πλέον πια, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Καψώσαμε, που λέει και ο Σκέλης. Καψώσαμε, όπως θέλει ο κόσμος. Της λαϊκής θα το πούμε. Καψώσαμε, ναι. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ ζέστη, έχει μπει άνοιξη. Είμαστε χαρούμενοι και φαίνεται αυτό ότι είμαστε χαρούμενοι λόγω της άνοιξης. Γιατί θα είναι σαν να μπαίνει. Η άνοιξη. Θα είναι ουρανό κατάνοιξη. Αυτό λοιπόν, γιατί κάνουμε και τέτοια φιλιά. Τα φιλιά μας την άνοιξη. Τα φιλιά μας την άνοιξη, ναι. Ναι. Πάμε Εκεί, λοιπόν να μου πεις. Αυτό που το κρατά ανάποδα, δεν το σχολιάζεις. Επειδή τα ξέρεις απ' έξω, δεν με απασχολεί. Για να με πιάνει το μάτι το κάνω. Το ξέρω, αγάπη μου. ήδη είσαι πάρα πολύ Λοιπόν, παθιασμένος, αφού είσαι άντρας μου. Εννοείται. Τι θες να σου πω για την Αθήνα? Πάμε για την Αθήνα, για την Αθήνα. Σοβαρέψου. Λοιπόν, στην Αθήνα θα έχουμε πάρα πολύ ζέστη. Πιο εκεί. Καλές, εκεί. Τι άντρα σου είμαι, με διώχνεις. Έλα, είστε και Παναγιά. Πάμε. Στην Αθήνα Και τον άντρα μου τον κανονικό τον έδιωσα. Στους 7 μήνες το ξέρουμε. Εμένα σου πόσο καιρός, το χρόνο. Όχι 7 μήνες. Εσύ θα μείνεις αιώνια, δεν με ενοχλείς εσύ. Εντάξει. Είμαι ανενόχλητος. Εσύ. Ωραία. Ούτε με νοιάζει που πηγαίνω, ούτε και τι κάνω. Να σου πω τώρα και την Αθήνα. Ναι, πάμε να μου πεις για την Αθηνούλα μου. Λοιπόν, στην Αθήνα ζέστη, 20, 22, 25, εκεί. Ωραία, αρχίζει βροχή. και ανεβαίνει. Κοίτα, θα έχει και κάποιες βροχές. Γιατί έχει γίνει λιγάκι τροπικό το κλίμα της Αθήνας. Βεβαίως. Σαν τον Άγιο Δομήνικο ένα πράγμα. Ναι. Οπότε θα έχουμε και τις βροχούλες για να μας δροσίζει λιγάκι, γιατί μετά θα μπει η ζέστη κανονική και θα χρειαστούμε θαλασσίτσα και τέτοια. Αλλά από τώρα τολμηροί βάζουν μπρατσάκια, κουλουρίτσες και βατραχοπεδιλάκια και πηγαίνουμε στη θαλασσίτσα. Στη θαλασσίτσα. Να σου πω κάτι. Είμαι ο Εντός άντρας Αττικής τώρα. ή εκτός Αττικής πηγαίνουμε θαλασσίτσα? Όπου θέλεις. Πηγαίνετε Όπου σε δεις θάλασσες και πλήξει, ακτές, πλήξει. απλά μην βρωμίζετε τις παραλίες. Κοινωνικό μήνυμα, ο Πέτρος ο Πελεκάνος. Δεν είναι πελεκάνος, ήταν γλάρος όπως το έλεγε. Αλλά δεν έχει σχέση, γιατί θα φάμε και γλαρόσουπα. Μες στο κατά καλό καιρό. Γιατί όχι. Εντάξει. Η γλαρόσουπα τρώγεται και το καλοκαίρι. Το ξέρεις ότι πλησιάζουμε προς το Πάσχα, Στο γυαλούπε του είναι γλάρι. Ναι, στο γυαλούπε του είναι γλάρι. Το ξέρεις ότι... Το ξέρεις ότι πλησιάζει το Πάσχα. Το Πάσχα πλησιάζει, το Άγιο Πάσχα. Πάσχα. Να γαληνέψουν οι ψυχές μας, να μυρίσουμε τις πασχαλιές, μετά να μυρίσουμε το κατσίκι, το αρνί που σουβλίζουμε, να σπάσουμε τα αυγουλάκια. Πάσχα είναι, όχι καρναβάλι, έχει περάσει το καρναβάλι. Μαζονάκι κάνω, άσχετε. Γιατί τον κάνεις το μαζονάκι, είναι πασχαλινός και έχει γενέθλια το Πάσχα ο μαζονάκης. Έχει γενέθλια το Πάσχα, απάντησέ μου. Λοιπόν, επειδή δεν λέμε τον καιρό και λέμε άλλα πράγματα. Πάμε, ο καιρός υπάρχει στην οθόνη μας, υπάρχει πάντως. Υπάρχει ο καιρός. Αλλά έχουμε πει και για τους zombies. Δεν πειράζει. Έτσι είναι η ζωή, κυλάει. Καμία zombies. Μα μου Το γάμο κάναμε. Το μαζονάκι έκανες. Τον έκανα. Όλο κάτι κάνουμε τέλος πάντων. Anyway, φορέστε καλοκαιρινά, φορέστε τυραντάκια, λεπτό ή χοντρό. Αυτό είναι στην επιλογή σας. Βάρτε, όπως σας είπε ο Αποστόλης μετεωρολόγος, τα μπρατσάκια, τις κουλούρες. Και τι άλλο, αντιλιακό 50 για το πρόσωπο. Γιατί μωρό μου, γιατί βγαίνουν πανάδες. Θα καούμε, θα βγει πανάδα. Σωστό. Φροντίστε λοιπόν την επιδερμίδα σας για να έχετε ωραίο έτσι μαύρισμα. Ακριβώς. Και ωραία διάθεση. Αφού λοιπόν στην Αθηνούλα μας θα έχουμε πάρα πολύ ζέστη, πάμε και στην υπόλοιπη Ελλαδούλα, παρακαλώ. Πάμε λοιπόν και στην υπόλοιπη. Πάμε γρήγορα. Ελλαδούλα, γιατί επειδή είμαι ο άντρας σου. Ναι, καλέ, το ξέρουμε. Επειδή είμαι ο άντρας σου, μπορώ να κάνω κι εγώ αυτά χορευτικά τώρα πλέον πια. Βεβαίως. Λοιπόν. Όχι, δεν πειράζει. Τα ξέρεις κιόλας. Πάμε να μου πεις για την υπόλοιπη. Μη φεύγεις από το θέμα. Όχι, κάνω και το υπόλοιπο. Λοιπόν, πάμε στο θέμα. Λοιπόν, τι θες να σου πω. Θεσσαλονίκη και από πάνω, βόρεια και τέτοια, κρυουλάκι. Η ζακετούλα θα χρειαστεί να φορεθεί. Πρέπει να βάζουμε ή αμάνικα μπουφανάκια. Βροχούλες πολλές από ό,τι βλέπω, βροχούλες. Αλλά στα νησάκια. Τι θα γίνει. Μόνο αεράκι, τίποτα άλλο. Λίγο αεράκι. Θα φυσάει, θα μας δροσίζει και θα έχετε η άβρα πάνω μας και θα μας φτιάχνει τις ψυχολογίες των ανθρώπων. Ωραία, τι ωραία. Αγοράκι Λέμαργο. Παιδιά, ο σκηνοθέτης ήταν με τη Φουρέιρα χθες, μάλλον γιατί αγοράκι Λέμαργο μου λέει για τη Φολέγανδρο. Αυτό είναι αγοράκι το Λέμαργο. Ναι, για τη Φολέγανδρο. Πήγες και στη Φολέγανδρο. Όχι, που λέει θα σε κάνω φάρο στη Φολέγανδρο. Πες να το τραγουδήσεις, πρικλείσουμε. Τέλος πάντων, τι να πάρουμε, ομπρέλες, αντιανεμικά. Ομπρέλες, αντιανεμικά και αδιάβροχα. Γούνα και αντιλιακό. Όχι γούνα. Όχι γούνα, οικολογική πάντα. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι άνοιξη. Γούνα με. Εντάξει. Άνορακ. Πώς? Άνορακ. Τα αγγλικό. Την έπιασα τώρα εδώ, όταν της λέει τα αγγλικά, παθαίνει του βρουτζό. Ξέρεις τι έχω πάθει. Το κομπλόκο. Όχι, Τζότζο. Τζότζο, oh yeah. Ή αλλιώς
Speechless. Παρακαλώ, ναι. Και flitters. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που εκφράζεις τον καιρό. Έχεις ένα διαφορετικό επίπεδο. Δεν θέλω να μοιάζω τις άλλες. Όχι, δεν θέλω να μοιάζεις. είμαι ούτε Ζαρίφη, ούτε Πετρούλα, τίποτα. Θέλω να έχω τη δική μου προσωπικότητα. Έχεις ακριβώς τη δική σου προσωπικότητα, τη δική σου οντότητα και πλέον με την υπογραφή τη δική μου που στο πλευρό μου φυσικά, είσαι όχι μέλλοντας, έγινες ο σύζυγός μου επίσημα και με τη Βούλα. Τώρα θα πάρεις άλλο αξίωμα. Μήπως να πάμε στην ανάπτυξη και να αφήσουμε τη Βούλα. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, ακούστε με τώρα τι θα γίνει. Για πες. Τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Πρέπει σε αυτό το σημείο να σας παρουσιάσουμε και να σας επικοινωνήσουμε την εταιρεία Diamex. Μιλάμε για υποαλλεργικά προϊόντα, για προϊόντα με τα οποία όλα τα γκρουμεράδικα που χρησιμοποιούν αυτά τα προϊόντα και εμπιστεύεστε τους τράποδους φίλους, θέλω να σας πω ότι είναι υποαλλεργικά. Θέλω να σας πω ότι είναι τα καλύτερα στην αγορά. Εμπιστευτείτε τα όπου δείτε αυτό το λογότυπο. Σήμερα λοιπόν ο Αποστόλης μου, πέρα από σύζυγός μου, πέρα από μετερολόγος, πέρα από πανελίστας, πέρα από κουτσομπόλης, έχει και την ιδιότητα φυσικά του groomer, ένας πάρα πολύ καλός groomer και γι' αυτό και να πούμε ότι μας σύστησες εσύ πρώτα απ' όλα την εταιρεία της γλυκιάς μας της Εύης και του Μιχάλη, του Μιχάλη και της Εύης και θέλω να εστιάσουμε σήμερα, γλυκέ μου, στις μασκούλες. Ναι, έχουμε πει ότι αν δεν πιστεύω κάτι, δεν έχετε εδώ πέρα για διαφήμιση στην εκπομπή, γιατί πρέπει να το πιστέψω εγώ και να το έχω δοκιμάσει. Τα προϊόντα αυτά είναι δύο υπέροχες μασκούλες που τις έχω δοκιμάσει. Coconut, έχει 3 προϊόντα πέσα. Είναι και μαλακτικό και conditioner και μετάξι. Και η Pure, αυτή εδώ πέρα δεν έχει σιλικόνες μέσα και αλκοόλ. Και from Japan. Δηλαδή? Το διάβασα από την Ιαπωνία. Α, πολύ ωραία. Είναι προϊόντα που δεν πειράζουν τα ζωάκια μας, κάνουμε τα ξένια τρίχα, δηλαδή δεν υπάρχει το αποτέλεσμα. Τα χρησιμοποιούμε και για εκθεσιακά σκυλάκια, αλλά και για τα pet που θέλουμε να είναι όμορφα με μακριά μαλλιά. Σούπερ ενυδάτωση χωρίς να λιπαρώνει. Θεϊκά προϊόντα και τα δύο. Diamex λοιπόν, πληκτρολογήστε, δείτε τα προϊόντα γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί κωδικοί και Coco Bio Pure. Αυτές οι μάσκες είναι ειδικευμένες ειδικά για αυτά που μας προείπες, ναι. αλλά όλα τα προϊόντα της συγκεκριμένης εταιρείας σας τα συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πάμε να δούμε το βίντεο και μετά εδώ έρχεται το Χριστινάκι μου να του πω και τα νέα, η άλλη κουμπάρα. Πάμε στο βίντεο και ερχόμαστε. Τι κάνεις γλυκό μου, Χριστίνα? Καλά, είμαι ομορφή μου σήμερα. Είσαι πολύ όμορφη. Είναι επίσημη ημέρα σήμερα, Χριστίνα έτσι, μου. Έτσι. Εσύ περίμενα να μου πεις, μάντεψε τι έγινε, τελικά στην έκανα και το πες εσύ. Έτσι, εγώ. μπράβο, έτσι, μπράβο, ναι. Μ' αρέσει που συμφωνείς, την εγώ μου. Ναι, εγώ μου. Βέβαια, αυτό δεν ξεχνιέται. Χριστινάκη μου, τι χέλη είσαι σήμερα. Ευχαριστώ, εγώ μου. Είσαι καταπληκτική. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι πανέμορφη. Σταματήστε τους ήχους, παρακαλώ, εδώ μέσα. Χριστινάκη μου, τι μου έχεις ετοιμάσει? Σήμερα, εγώ μου. Ναι. Έχουμε την απίστευτη Τζένιφερ Λόπες. Ωραία. Και την κόρη της πριγκίπισσας της Καρολίνας του Μονακού. Ωραία. Που την πατήσαν αυτές οι κυρίες οι διάσημες και αυτές. Εκτός από τις δικές μας. Δηλαδή, προσέξτε τώρα να δείτε. Δεν έχουμε μόνο την εγχώρια showbiz που την πατάνε, διότι πάνω κάτω στα κανάλια χρησιμοποιούνται οι ίδιοι στιλίστες, κομμωτές και ούτω καθεξής και μπορεί να γίνει ένα λάθος. Εδώ τώρα μιλάμε για στάρ του εξωτερικού που την πατάνε και εκεί. Που την πατήσανε και εκεί, εγώ. Δηλαδή. Επέλεξαν να φορέσουν 2 ολόσωμες φόρμες μαύρες κούτσι, συνδυάζοντές τες ακριβώς το ίδιο, με λίγες μικρές λεπτομεριούλες στα κοσμήματα. Συγγνώμη, και παρευρεθήκαν στον ίδιο χώρο. Στο ίδιο χώρο, στο ίδιο σοου και τα τι αυτά, εγώ. Αυτή τη φόρμα την έχω κι εγώ. Πώς? Είδες, εγώ. Από μένα την είδαν. Μάλλον. Αυτή. Από εμάς. Λοιπόν... Δεν σου κάνω πλάκα σε αυτό που σου λέω. Έχω δώσει έμπνευση για πάρα πολύ... Εννοείται, εγώ μου, εγώ το ξέρω. Να, το κορίτσι μου. Για πάρα πολλές κυρίες, τραγουδίστριες, celebrities του εξωτερικού, να ντύνονται έτσι σικάτα, γιατί γνωρίζουν κιόλας ότι είμαι και master expert της μόδας. Έτσι. Προστεί το γέλιο. Ναι, εγώ, εννοείται αυτό. Σε έχω καμαρώσει κι εγώ. Ωραία. Τώρα εσύ ψωνίσαι από μένα. Λοιπόν, τώρα κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Εντάξει, αυτό δεν το ανέχομαι, δεν το δέχομαι. Είμαι σε ηλικία που μπορώ να αναγνωρίζω πλέον από χιλιά μετά με κοροϊδεύεις. Εννοείται αυτό, εγώ. Το γνωρίζω κι εγώ.
κοροϊδεύεις, βρε. Όχι, δεν κοροϊδεύω, λέω την αλήθεια εγώ. Εντάξει, αγάπη μου, εντάξει. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα πεις να υπάρχει? Δεν υπάρχει πρόβλημα, γογό μου. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε στο θέμα μας. Λοιπόν, γογό μου, η Τζένιφερ Λόπες πρόσθεσε μια χρυσή ζώνη και δεν φοβήθηκε να βάλει κοσμήματα στο χρώμα του χρυσού. Εντάξει, σωστή η διατύπωση. Άφησε το μαλάκι της κάτω. Ατιμελώς ατιμέλητο. Ναι. Ενώ η Σαρλότ Χαριράχη, αν το λέμε και σωστά, είναι λίγο δύσκολο, γογό μου. Δεν βαριέσαι. Ήτανε πιο λιτή. Ήτανε λίγο πιο λιτή. Δεν έβαζε κοσμήματα. Η Τζένιφερ Λόπες ή η Χάρι Πότερ? Εννοείται, γογό μου, θα υποστηρίξουμε την Τζένιφερ Λόπες. Γιατί δεν σημαίνει Γιατί έχει αψεγάδια στο στυλ και απίστευτο σώμα. Ωραία. Με τέλειες αναλογίες. Εγώ πάντως θα σου πω, δεν έχω τη φωτογραφία τώρα, να δεις πώς ταιριάζει σε μένα τις αναλογίες μου η συγκεκριμένη φόρμα. Γιατί σε μένα θα βάζεις, Χριστίνα μου γλυκιά, 10 με 5 τόνους. Εννοείται. Λοιπόν, μαντέψαμε και τι έγινε και σήμερα. Μάντεψε και η Χριστίνα τι έγινε με μένα. Έτσι. Να ζήσω. Να ζήσει να ευτυχείς. Να ζήσει να ευτυχίας. Βία αθώς. Πολλά παιδιά, πολλά. Λοιπόν, Χριστινάκη, ας το κλείσουμε τα υπόλοιπα να τα πούμε μόνοι μας. Εντάξει, από εμάς αγαπημένες μου κυρίες, λατρεμένες μου τηλεθεάτριες, αλλά και κύριοι και μικρά παιδιά, τίποτα άλλο, να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, να χαμογελάτε γιατί έτσι κάνετε τους άλλους να ανησυχούν. Εμείς ανανεώνουμε το επόμενο ραντεβουδάκι μας πάλι εδώ την άλλη εβδομάδα, την ίδια ώρα, στο ίδιο κανάλι. Μέχρι τότε, γεια σας!